Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι τηλεθεατές του Hellenic TV, καλησπέρα σας. Είμαι η Έλενα Μαυρουδή και όπως κάθε Παρασκευή βράδυ παρακολουθείτε την αγαπημένη σας εκπομπή Ομογένεια το Λονδίνο. Απόψε θα παρακολουθήσουμε όπως κάθε φορά εκδηλώσεις που έγιναν πρόσφατα στην παροικία μας. Μία από αυτές είναι και η διάλεξη του Ελεύθερου Πανεπιστημίου στο Βόρειο Λονδίνο. Πριν όμως ξεκινήσουμε, να σας υπενθυμίσουμε πως για εισηγήσεις, ερωτήσεις και τυχόν απορίες που θα έχετε, οι οποίες σχετίζονται με την παραγωγή του προγραμματός μας, μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας τηλεφωνικά στο 0208 292 7037 ή ηλεκτρονικά στο info@hellenictv.net. Για πρώτο θέμα, θα σας παρουσιάσουμε το μνημόσυνο που διοργάνωσε το Δυσί Μεγάλης Βρετανίας εις μνήμη του στρατηγού Γρίβα Διγενή. Την περασμένη Κυριακή, 23 του μήνα, το παράρτημα του Δυσί τέλεσε το ετήσιο μνημόσυνο του στρατηγού Γρίβα στην Εκκλησία της Παναγίας στο Wood Green. Η προσέλευση του κοινού ήταν μεγάλη. Στο βίντεο που ακολουθεί θα παρακολουθήσουμε απόσπασμα από την τελετή του μνημοσύνου.
μετά το μνημόσυνο, ο πρόεδρος του κόμματος, κύριος Ανδρέας Παπευρυπίδης, σε μια μικρή ομιλία του μέσα στην εκκλησία, κάλεσε όλους να διδάξουν και να μεταφέρουν στα παιδιά τους την κουλτούρα αλλά και τα ήθη και τα έθιμα του τόπου μας. Να κρατήσουμε τα παιδιά κοντά στα ήθη, τα έθιμα μας, τις παραδόσεις μας, την πατρίδα μας. Εάν διεξάγουμε αγώνα για τη σωτηρία της Κύπρου, εξίσου σημαντικός είναι και αυτός ο αγώνας. Συμφωνώ, δεν είναι εύκολο. Δεν είναι όμως ακατόρθωτο, από εμάς εξαρτάται. Όπως κάθε χρόνο, αμέσως μετά τη Θεία Λειτουργία, το παράρτημα του Δημοκρατικού Συνεργού θα κόψει την Βασιλόβιτσα, την οποία θα έχουμε τιμή να ευλογήσει ο Θεοφιλέστατος. Είστε όλοι ανεξαιρέτως ευπρόσδεκτοι. Σας καλώ λοιπόν όλους να κοπιάσετε στην πλανήτη σας. Ευχαριστώ πολύ και καλή χρόνια. Αμέσως μετά, τα μέλη και οι φίλοι του Δυσσή Μεγάλης Βρετανίας μεταφέρθηκαν στο χολ της Εκκλησίας της Παναγίας και τραγούδησαν τα πρωτοχρονιάτικα κάλαντα. Ας δούμε το βίντεο. Αρχιμηνιά κι αρχιχρόνια, σύνη μου δεν προλυμάνια, κράτη κι αρχή καλός μας χρόνος, Εκκλησιά, Εκκλησιά μετά Αρχιμουδί και ο Χριστός, Άγιος και πνευματικός. Στην γη να περπατήσει και να μας καλοχαρτήσει. Αν βασίλης έρχεται κι όλους μας καταδέχεται, ο κύριος Παπευρυπίδης καλωσόρισε όλους τους παρευρισκομένους και έκανε την ευχή να ξεπεραστεί το συντομότερο η οικονομική κρίση. Εκ μέρους του παραρτήματος του Δημοκρατικού Συναγερμού, σας απευθύνω ένα εγκάρδιο καλωσόρισμα και ότι μας τιμάτε με την παρουσία σας στη σημερινή αυτή εορταστική μας εκδήλωση και με την ευκαιρία του νέου χρόνου. Πρώτα απ' όλα, επιτρέψτε μου να ευχηθώ σε όλους μια καλή χρονιά. Γεμάτη ευτυχία, οικογενειακή γαλήνη και πάνω απ' όλα υγεία. Σίγουρα η παρατεταμένη οικονομική κρίση που μαστίζει την Ιφιλίο και ασφαλώς και τη χώρα αυτή που ζούμε μας γεμίζει άγχος και αβεβαιότητα για το μέλλον. Γι' αυτό ακριβώς τον λόγο θέλω να κάνω μια ειδική ευχή να ξεφύγουμε σύντομα αυτή την κρίση και να επανέλθουμε στους κανονικούς ρυθμούς ζωής. Επίσης, αναφέρθηκε εν συντομία και στα μεγάλα γεγονότα της χρονιάς που πέρασε. Όπως κάθε χρονιά, έτσι και φέτος, γυρνάμε για λίγο πίσω τη μνήμη και προσπαθούμε να θυμηθούμε τα γεγονότα που σημάδεψαν τη χρονιά που μας πέρασε. Η χρονιά που πέρασε αφήνει πίσω της μεγάλες καταστροφές, οικολογικές, υλικές, επώδυνους θανάτους. Περιουσίες καταστραμμένες, αλλά όλα αυτά μέσα από ένα μεγάλο μήνυμα ζωής και αισιοδοξίας. Ένα μάθημα ζωής που έρχεται από τη Χιλή, ένα χαμόγελο από το βασανισμένα παιδιά της ΑΕΤΗΣ, μας θέλουν την αξία της ζωής. Ξεκινώντας πρώτα από τα δικά μας, είχαμε τις βρετανικές εκλογές στις 6 Μαΐου, η εργατική κυβέρνηση χάνει τις εκλογές, δημιουργώντας σε εμάς τουλάχιστον ένα αέρα ανακούφισης για εθνικούς φυσικά λόγους. Παρά την νίκη όμως των συντηρητικών, δεν μπορούσαν να δημιουργήσουν αυτοδύναμη κυβέρνηση. Έτσι, ένα νέο πολιτικό φρούτο κάνει την εμφάνιση του στην πολιτική σκηνή. Η κυβέρνηση συναμεσισμού με τους φιλελεύθερους. Για να εξηγούμε σε αυτό, δεν έχει και πολύ σχέση με το δικό μας σύστημα διακυβέρνησης στην Κύπρο, το γνωστό συγκυβέρνηση. Η διαφορά τι είναι, με αγγλικούς όρους, εδώ στη Βρετανία ονομάζεται coalition government, ενώ στην Κύπρο ονομάζεται coalition government. Έχει, το α έχει γίνει η L.
λόγω φυσικά της συμπεριφοράς των συγκυβερνώντων κομμάτων. Αστείο, θα το παράσω, για τις πατάτες. Ένας Έλληνας Κύπρος της Διασποράς βάζει την Κύπρο ψηλά στον παγκόσμιο χάρτη. Ο Χριστόφορος Πισαρίδης είναι το πρώτος Κύπριος που του απονέμεται το βραβείο Νόμπελ στα οικονομικά. Μεγάλη τιμή για τη χώρα μας. Άσε που οι Άγγλοι προσπαθούν να το διεκδικήσουν ότι είναι και Άγγλος. Τη χρονιά που φεύγει, που έφυγε μάλλον, ο κίνδυνος για την Ευρωζώνη χτύπησε πραγματικά το κόκκινο καμπανάκι. Μερικά από τα κράτη-μέλη που κινδύνευσαν να χρεοκοπήσουν, όπως η Ελλάδα μας και άλλες χώρες, ήταν η αιτία να εξαπλωθεί η οικονομική κρίση και στις υπόλοιπες χώρες της Ευρωζώνης. Ο μηχανισμός στήριξης των χωρών τέθηκε σε λειτουργία και η Γερμανίδα καγκελάριος Άγγελα Μέρκελ, που την είχαμε πρόσφατα στην Κύπρο, διαφαντεύει την Ευρώπη με ένα ηγεμονικό ρόλο. Τα βάζει με τους φτωχούς, σε εισαγωγικά φτωχούς, για να δείξει ότι είναι κυρίαρχος, μετά όμως μαλακώνει. Η ιστοσελίδα Wikileaks αποκαλύπτει απίστευτα μυστικά και οι διπλωμάτες χάνουν πραγματικά τον ύπνο τους. Ξεκινώντας από τον Απρίλιο με ένα βίντεο ντοκουμέντο που παρουσιάζει την δολοφονία ένα μάχων και ενός ρεπόρτερ από αμερικανικό ελικόπτερο στο Ιράκ αυτό φυσικά, και μέχρι τον Νοέμβριο με την αποκάλυψη χιλιάδων απορρίτων εγγράφων και πληροφοριών της αμερικανικής διπλωματίας. Οι διαρροές αυτές της Wikileaks έχουν φέρει σε αμηχανία την υπερδύναμη που προσπαθεί να δικαιολογήσει ως ήθεστε τα αδικαιολόγητα απέναντι στους συμμάχους της. Πανικόβλητη η αμερικανική κυβέρνηση δεν άρχισε να κάνει λόγο για επίθεση κατά της διεθνούς κοινότητας. Τον Ιανουάριο του 2010, ένας ισχυρός σεισμός στην Αϊτή προκάλεσε μια απίστευτη τραγωδία. Σύμφωνα με τον απολογισμό της κυβέρνησης της χώρας αυτής, 300.000 άνθρωποι έχασαν τη ζωή τους, ενώ τουλάχιστον 200.000 τραυματίστηκαν σοβαρά. Μια ανίποτη τραγωδία και, όπως μας έχει συνηθίσει το μέρος της φύσης, χτυπά σχεδόν πάντα τους οικονομικά στενέστερους σε αυτό τον πλανήτη. Κτίρια καταραίουν, προκαλώντας τον όλεθρο. Χιλιάδες κάτοικοι όμως στην Αντί βασανίζονται τόσους μήνες μετά με τη χολέρα που τους παίρνει το θάνατο. Η έκρηξη της πλατφόρμας του πετρελαϊκού ομίλου BP στις 20 Απριλίου στον κόλπο του Μεξικού είναι σίγουρα η μεγαλύτερη οικολογική καταστροφή που αντιμετώπισαν ποτέ οι Ηνωμένες Πολιτείες. Τα τοξικά χημικά που διαχύθηκαν αποτελειώνουν τη θαλάσσια ζωή στον κόλπο του Μεξικού με πρόσμενες συνέπειες, ξεσηκώνοντας ταυτόχρονα μια θύελλα οργής κατά των απόντων υπευθύνων. Πολύ εύστοχα κάποιοι το ονόμασαν πετρελαϊκό Τσέρνομπιλ. Κάποιοι ως τη μεγαλύτερη οικολογική καταστροφή των τελευταίων χρόνων. Ένα γεγονός με ευχάριστη νότα ήταν τα εγγένεια του υψηλότερου κτηρίου του κόσμου, του πύργου στο Ντουμπάι, που παρά τις οικονομικές δυσκολίες που αντιμετωπίζει το Εμιράτο, ένας ουρανοξύστης στήθηκε που ξεπερνάει τα 800 μέτρα και έχει 169 ορόφους. Μια συγκλονιστική ιστορία μας φτάνει από την Χιλή στις 5 Αυγούστου. Επί δύο μήνες περίπου 33 μεταλλορύχοι ήταν παγιδευμένοι στα έγκατα της γης μετά από έκρηξη που σηκώθηκε στο ρηχείο χρυσού και χαλκού Σαν Χωσέ της Χιλής. Εγκλωβισμένοι 732 μέτρα κάτω από την επιφάνεια της γης, γεμάτη αγωνία αλλά και αισιοδοξία. Συγγενείς των εγκλωβισμένων εργατών έχουν κατασκηνώσει έξω από το ρηχείο στον κατακλυσμό της ελπίδας, όπως τον είχαν ονομάσει. Και τον Οκτώβριο, με κομμένη την ανάσα, στις 13 Οκτωβρίου, όλοι οι φίλοι παρακολουθεί συγκινημένη την επιχείρηση διάσωσης των 33 μεταλλορύχων. Ένα πραγματικό θρίλερ με αίσιο τέλος. Ένα σύννεφος τάχτης σκοτίνιασε τη μισή Ευρώπη, προκαλώντας ένα πραγματικό χάος στις αεραμεταφορές, ενώ στην Ισλανδία κενώνονται περιοχές λόγω της γνωστής έκρηξης ενός ηφαιστείου, το οποίο βρίσκεται 200 μέτρα κάτω από τον Παγετόν. Το ηφαίστειο, χωρίς καμιά δραστηριότητα από το 1820, ξαφνικά το Μάρτιο του 2010 εξεράγει και προκάλεσε μεγάλες πλημμύρες λόγω του Παγετόνα που έλειωσε και ανέβασε τη στάθμη του ποταμού κατά 84 εκατοστά. Το Μάιο του 2010, ένα επεισόδιο έγινε αιτία στο να προκληθεί ένα μεγάλο ρήγμα σε σχέσεις Τουρκίας και Ισραήλ. Μια αποστολή
Ανθρωπιστική αποστολή αποτελούμενη από 6 πλοία με υλικά αγαθά και ανθρώπους έτοιμους να προσφέρουν βοήθεια στους κατοίκους της Γάζας, ενώ έπλοιαν δέχτηκαν επίθεση από το Ισραηλινό πολεμικό ναυτικό. Κανένα μέλος της ανθρωπιστικής αποστολής δεν εγκατέλειψε την προσπάθεια, με αποτέλεσμα 10 άνθρωποι τουρκικής πηγότητας να χάσουν τη ζωή τους και δεκάδες να τραυματιστούν. Ο πρόεδρος του DC φυσικά και δεν παρέλειψε να αναφερθεί και στο εθνικό μας θέμα. Πιο συγκεκριμένα, μίλησε για τις προσπάθειες που καταβάλλονται από την κυβέρνηση για μια λύση, χωρίς να βρίσκει θετική ανταπόκριση από την τουρκική πλευρά. Ας κάνουμε τώρα μια διαδρομή στο εθνικό μας πρόβλημα, που παρά τις προσπάθειες που η δική μας πλευρά καταβάλει, δεν βρίσκει δυστυχώς καμία θετική ανταπόκριση από την τουρκική πλευρά. Η αλλαγή ηγεσία στην τουρκοκυπριακή κοινότητα, με την αντικατάσταση του Ταλάτ από τον Έρογλου, έχει σίγουρα περιπλέξει και οδηγήσει στο χειρότερο τη διαδικασία των συνομιλιών. Πέραν αυτής της εξέλιξης, που θέτει ακόμα και σε αμφισβήτηση και μερικά από τα λίγα που έχουν συμφωνηθεί επί Ταλάτ με τον πρόεδρο Χριστόφια, συμπεριλαμβανομένες ακόμη και τις βάσεις των συνομιλιών, είμαστε σήμερα σε μια χρονική στιγμή που η ανωδική, η οικονομική άνοδος της Τουρκίας, σε περίοδο μάλιστα μιας γενικής οικονομικής παγκόσμιας κρίσης, είναι τέτοια που την έχει αποθρασύνει τελείως. Καθημερινά είμαστε μάρτυρες μιας αλαζονικής συμπεριφοράς από πλευράς Τουρκίας, η οποία πολύ λίγο λέει στην Ευρώπη ότι εσείς χρειάζεστε την Τουρκία και όχι την Τουρκία την Ευρώπη. Βρισκόμαστε μπροστά σε μια περίοδο που οι κινήσεις ακόμα και του Γενικού Γραμματέα του ΟΗΕ μας προβληματίζουν ως προς τις προθέσεις του. Θα περιμένουμε λοιπόν να δούμε τι θα προκύψει τις επόμενες ημέρες στη Γενέβη, έχοντας υπόψη ότι όχι μόνο δεν έχουν καταγραφεί συγκλήσεις μετά τη Νέα Υόρκη, αλλά οι τουρκικές προτάσεις κινούνται εκτός της βάσης και με τη φιλοσοφία δύο κρατών. Ως παροικία έχουμε ρόλο να διαδραματίσουμε και εδώ και στην Ευρώπη. Στη συνέχεια, τη βασιλόπιτα του κόμματος ευλόγησε και έκοψε ο Θεοφιλέστατος Τροπαίου Αθανάσιος. Στο επόμενο βίντεο θα παρακολουθήσουμε πλάνα από την κοπή της βασιλόπιτας. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Πνεύματος, αμήν. Εύχομαι ο καινούριος χρόνος 2011, αγαπητοί αδερφοί, να είναι ευτυχής, χαρούμενος, ευλογημένος, ειρηνικός και κομιστής ελευθερίας κατά πρώτον λόγο εις το κατεχόμενο κομμάτι της Μεγαλονήσου μας και κάθε ευλογίας στον καθένα σαν άτομα και τις οικογένειες, την ομογένεια, την Κύπρο ολόκληρη, την Ελλάδα, τη χώρα στην οποία ζούμε και σε όλο τον κόσμο. Ανδρέα, χρόνια πολλά. Και στην πρόεδρο. Και τώρα ας περάσουμε στο δεύτερο μας θέμα. Στο στούντιο του Hellenic TV φιλοξενήσαμε τον επαρχιακό γραμματέα του ΑΚΕΛ Μεγάλης Βρετανίας, κύριο Χριστόδουλο Στυλιανού, ο οποίος μας μίλησε για τον ίδιο, για την καριέρα του και για την ανάμειξή του στα κοινά της παροικίας μας. Στο επόμενο βίντεο θα παρακολουθήσουμε ένα μικρό απόσπασμα από τη συνέντευξη που έδωσε στο δικό μας Βασίλη Παναγή. Κυρίες και κύριοι, καλωσορίζω με μεγάλη χαρά και τιμή μου που έχω σήμερα μαζί μου στην εκπομπή μας τον κύριο Χριστόδουλο Στυλιανού, γνωστότατο παράγοντα της παροικίας, ο οποίος θα είναι εδώ για την επόμενη μισή ώρα και θα μας ανοίξει την καρδιά του, θα ταξιδέψουμε μαζί στα παλιά εκείνα τα χρόνια τα παιδικά και θα κάνουμε το ταξίδι της ζωής του, έτσι για να μάθουμε κάποιες πτυχές οι οποίες είναι ίσως άγνωστες, για να νιώσουμε κι εμείς ότι έχουμε κάποια καλύτερη γνωριμία με τον Χριστόδουλο Στυλιανού. Καταρχήν, ο Χριστόδουλος Στυλιανού το γνωρίζουν οι πιο πολλοί σαν τον Διευθυντή του Κυπριακού Κοινοτικού Κέντρου. Τον βλέπουν πιο τακτικά εκεί. Είναι μέλος της Κεντρικής Επιτροπής του ΑΚΕΛ, είναι Γενικός Γραμματέας του ΑΚΕΛ Βρετανίας, είναι μέλος της Εθνικής Κυπριακής Ομοσπονδίας,
μέσα στην Κεντρική Επιτροπή Αντιπρόεδρος και πολλές άλλες, είμαι σίγουρος, ασχολίες. Χριστόβουλε, καλησπέρα. Καλησπέρα, καλησπέρα αγαπητοί ακροατές, θεατές. Καλώς όρισες. Ευχαριστώ. Είναι χαρά μου πράγματι, δεν είναι η πρώτη φορά που είμαι στο Hellenic. Έχω τον αγαπητό φίλο Γιώργο, ο οποίος με καλεί διδακτικά για διάφορα θέματα. Είμαι στη διάθεσή σας να πούμε ό,τι θέλετε να ξέρετε για το Χριστόδουλο. Φυσικά, πίσω από το Χριστόδουλο υπάρχει ένα κίνημα, τον οποίο έκανε το Χριστόδουλο. Μάλιστα. Χωρίς αυτό το κίνημα, ο Χριστόδουλος θα ήταν ακόμη ένας συμπατριώτης μέσα στις χιλιάδες της παροικίας. Μάλιστα. Καταρχήν, χαίρομαι που υπάρχουν ανοιχτές προσκλήσεις εκ μέρους του Γιώργου και την διάθεση που έχεις να είσαι εδώ όποτε σε καλέσουμε. Και θέλω, εφόσον ξέρω, είμαι σίγουρος ότι πιο συγκεκριμένα οι παράγοντες του ΑΚΕΛ είναι παιδιά, και λέω παιδιά για να καταλήξω να πάω πίσω στην παλιά ηλικία, την παιδική ηλικία, είναι παιδιά οι οποίοι κατάγονται από γονείς που είναι μέλη του ΑΚΕΛ. Δηλαδή είναι παραδοσιακό να είσαι μέλος του ΑΚΕΛ. Έτσι θέλω ένα ταξίδι εκεί που γεννήθηκες, Χριστόδουλε, να μου πεις λίγο για τους γονείς σου και την παιδική σου ηλικία. Στη δική μου την περίπτωση δεν είναι εξαιτίας του πατέρα ή της μητέρας που είμαι αριστερός, αλλά εξαιτίας συγκεκριμένα των αδελφών. Uh-huh. Υπάρχουν, είμαι ο έβδομος στην οικογένεια, υπάρχουν τρεις άλλοι αρσενικοί στην οικογένεια και άλλες τρεις αδελφές. Συνεπώς ο μεγαλύτερος μου αδελφός είτε ήταν αριστερός, εντάχθηκε ως εθελοντής στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Ο τρίτος ήταν σπουδαστής στο Κολέγιο Μόρφου, μετανάστευσε, ο πρώτος που μετανάστευσε στην Αγγλία, συνεπώς και ο τρίτος και οι υπόλοιποι ακολουθήσαμε. Μάλιστα. Ήταν μια ολόκληρη οικογένεια η οποία ξενιτεύτηκε για τους γνωστούς λόγους της ανεργίας πρώτα για τους πιο μεγάλους και μετέπειτα τους υπόλοιπους για οικογενειακούς λόγους. Εδώ να σας αναφέρουμε πως ολόκληρη συνέντευξη θα μεταδοθεί την ερχόμενη Κυριακή 30 του μήνα και η ώρα 8 στην εκπομπή «Πρόσωπα» με τον Βασίλη Παναγή.